νύχτα έφτασε, οι Τρώες κουρασμένοι, στα μαλακά κρεβάτια τους πέσανε ευτυχισμένοι. Αφού λοιπόν κοιμήθηκαν οι Τρώες στα μουνάκια, βγήκαν κρυφά απ' τ' άλογο όλα τα Ελληνάκια. Με φοβερούς αλλαλαγμούς ανάβουν τα δαυλιά τους, με τ' άλλο χέρι πιάνουνε τα κόκκινα καβλιά τους. Γιούρια! Πάρτε τους τα σόβρακα! Μέσα στην τρία μπαίνουνε σαν πρίεποι βαρβάτη. Όποια γυναίκα ή άντρα βρουν, τον ρίχνουν στο κρεβάτι. Μες στο βαθύ τον ύπνο τους, οι Τρώες κουρασμένοι, για πότε γαμηθήκανε, μυστήριο θα τους μένει. Τότε κατάλαβε ο Οδυσσεύς πως για να πέσει τρία, πρώτα να πέσουν έπρεπε των Αχαιών τα τρία. Κολομπαρά, με σε ενωθείτε!